Έφτασα. Είμαι στο βορειότερο σημείο της Ελλάδας. Είναι πολύ κουραστικό να έρθεις μέχρι εδώ. Δείτε που πάρκα. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε στο τρίτο επεισόδιο της εκπομπής που σας ταξιδεύει στα άκρα και στα πιο ακραία σημεία της Ελλάδας. Έχουμε ήδη πάει στο νοτιότερο σημείο, έχουμε πάει στο δυτικότερο, στο ανατολικότερο, στο βαθύτερο και τώρα ξεκινάμε το τρίτο επεισόδιο από το βορειότερο σημείο όλης της Ελλάδας, όχι μόνο της Ηπειρωτικής. Κανένας δεν είναι πιο βόρεια από εμάς αυτή τη στιγμή και να λέει ότι είναι Ελλάδα. Εκτός από αυτό το χωράφι εδώ λίγο πίσω, για πολύ λίγο. Δεν έχει κανέναν όμως, πήγα, είδα, φώναξα. Είναι κανείς πιο βόρειος? Όλο αυτό λοιπόν το επικό ταξίδι στις 4 γωνιές της Ελλάδας το έχουμε κάνει μαζί με την Total και στο τρίτο επεισόδιο θα έχουμε μαζί μας τα Total Agri, τη σειρά για αγροτικά οχήματα. Φυσικά, μιας και τα Total Agri είναι για αγροτικά οχήματα, θα πάμε σε ένα μέρος με πάρα πολλούς αγρότες και θα συνοδηγήσουμε τρακτέρ. Έχουμε ακόμα πολλά ακραία σημεία να δούμε, όλα αυτά σε αυτό το επεισόδιο. Εδώ λοιπόν είμαστε στο Ορμένιο, το πιο βόρειο μέρος της Ελλάδας. Εκεί τα δέντρα και πίσω είναι Βουλγαρία. Κανένας δεν είναι πιο βόρειο από εμάς. Αυτό εδώ είναι το πιο βόρειο παγκάκι στην Ελλάδα. Αυτή είναι η πιο βόρεια αποθήκη εργαλείων. Το μόνο που της λείπει είναι εργαλεία. Αυτό εκεί είναι το πιο βόρειο γήπεδο ποδοσφαίρου σε όλη την Ελλάδα. Wow! Φυσικά το επαρχιακό ποδόσφαιρο δεν παίζει τόσο πολύ για το θέμα του αθλητισμού, του ανταγωνισμού. Παίζει για να γίνει φασούλα, να περάσει λίγο η ώρα. Οπότε στην άκρη του γηπέδου αυτό που έχουν είναι μια ψισταριά. Δες λίγο. Έχουν απλά μια ψισταριά. Γιατί όλη η φάση γίνεται για να παίξουν το ματζάκι και μετά να φάνε πανσέδες. Όλοι το ξέρουν. Τώρα ποδόσφαιρο, τι είμαστε, στη Juventus είμαστε. Δεν μας νοιάζει ρε φίλε. Μαζευόμαστε εδώ απλά τις Κυριακές και τρώμε πανσέτες. Τι άλλο πιο βόρειο έχει εδώ? Αυτό είναι το πιο βόρειο stop και το πιο ξεβαμμένο stop. Έχουμε πιο βόρεια τσιμεντογωνία εκεί. Έχουμε το πιο βόρειο σπασμένο τζάμι. Ο πιο βόρειος σταθμός τρένου στην Ελλάδα. Τέλεια, εγώ είμαι ο πιο βόρειος παρουσιαστής. Φτάνοντας λοιπόν σε αυτό το άκρο, τώρα θα αρχίσει ο δρόμος επιστροφής, ο οποίος, μην ανησυχείτε, θα έχει και άλλα σημεία και φυσικά θα συνοδηγήσουμε τρακτέρ. Εγώ προέρχομαι από γενιές αγροτών, μπορεί να το έχω μέσα μου, να βγει σαν DNA. Πώς το λιονταράκι μαθαίνει να σκοτώνει, εγώ μπορεί να είμαι αγρότης να μην το ξέρω τώρα. Και μόλις μπω στο τρακτέρ αμέσως θα είμαι έτσι, πάνε μόνα τους. Γυρνάμε λοιπόν στην επιστροφή, δεν θα κάνουμε άλλα spoiler, θα αφήσουμε το δρόμο να μιλήσει, γιατί το τι θα γίνει σε αυτό το επεισόδιο είναι άγνωστο. Εκτός ότι θα πάμε Καρδίτσα, Λάρισα, θα συνοδηγήσουμε τρακτέρ και αυτά. Άγνωστο τελείως! Τώρα είναι που χρειάζεσαι μια βόμβα νίντζα. Επίσης εδώ είναι το τέλειο μέρος να τραγουδήσεις από το βορρά μέχρι τον νότο. Να είναι ένα στο τέναρο, ένα φιλαράκι σου. Βάμονος! Ωραία τα ακραία μέρη της Ελλάδας, όμως ακραία μέρη δεν έχει μόνο η Ελλάδα, έχει και ο Καναδάς. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε καλύτερα τον Καναδά. Ο Καναδάς ως γνωστόν είναι από τις βορειότερες χώρες του πλανήτη. Να δούμε πώς ζουν εδώ οι άνθρωποι στον Καναδά, που ήρθαμε αρκετά εύκολα. Βλέπουμε ότι είναι πολύ αγροτικός λαός, παντού αγροτικά, που είναι καλό αυτό γιατί φυσικά κάνουμε το επεισόδιο για τα Total Agri. Οπότε ακόμα και σε αυτές τις συνθήκες είμαι σίγουρος ότι θα χρησιμοποιούν Total Agri. Ένας Καναδός. Ο πρώτος Καναδός που βλέπουμε. Είναι γενικότερα σαν λαός φιλήσυχο, δείχνω. Εν τω μεταξύ είναι τόσο φιλική σαν χώρα που δεν είχαμε κανέναν έλεγχο διαβατηρίων, τίποτα. Έτσι απλά μπήκαμε στον Καναδά. Έχουν τον ίδιο κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Πραγματικά πολύ αγροτική ανάπτυξη στον Καναδά. Τι ευγενική που είναι. Γεια χαρά! Τι κάνετε ρε παιδιά? Καλά, μια βόλτα εδώ, ένα γύρισμα από τον Καναδά, είστε εδώ. Βλέπω πολύ κάμερα, πολύ κακό. Τι είστε? Κάνουμε μια εκπομπή στο YouTube και κάνουμε βόλτα. Έχω τρελαθεί με το όνομα της πόλης. Καναδάς. Καναδάς λεγόταν πριν τη χώρα ή από την αρχή? Το χωριό αυτό λεγόταν παλιά Τσιλί, μέρος με πολλά τσαλιά. Σημαίνει στα τουρκικά. Τι είναι το τσαλί? Τσαλί είναι το αγκάστ. Οκ. Το γαϊδουράντα.
τα κουμπάς και πονάς. Είναι πάρα πολλά τέτοια τσαλιά εδώ. Αγκάθια δηλαδή. Όταν φύγανε οι Τούρκοι λοιπόν από εδώ, πέρασαν απέναντι και ήρθαν οι δικοί μας Έλληνες από εκεί εδώ. Μεγάλες δυνάμεις τότε που ήταν Αμερικάνοι, Γάλλοι, Μάλοι, όλοι αυτοί κάνανε την απογραφή για να δουν ποιος πήγε. Όλα τα υπόλοιπα χωριά είχαν πάρει το δικό τους το όνομα. Ο Άρζος δίπλα π.χ. λέγεται είναι Άριζος κανονικά. Το ονομάσαν Άριζο γιατί δεν μπορούσε να ριζώσει. Είχε αλλάξει 3 φορές χωριό και τις 3 φορές κάηκε. Όταν ήρθαν στη δικιά μας περιοχή, το είδαν το τουρκικό το όνομα, το Ιψιλή. Λέει ρε παιδιά, λέει τι Ιψιλή, αυτό το χωριό λέει είναι. Ίσως και λέω πως είναι. Ο δικός του Καναδά, το πούμε λέει Καναδά. Και από εκεί έμεινε η παραμυθιακή εκδοχή του ονόματος. Τέλειο, το πιο ωραίο όνομα χωριού που έχω δει. Καναδάς. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια χαρά, φίλε. Είναι απίστευτα φιλόξενοι και φιλικοί οι Καναδοί. Είναι, εν τω μεταξύ το άκουγα τόσα χρόνια, ξέρεις, να το κοροϊδεύουν στις ταινίες αμερικάνικες, αλλά όντως είναι τρομερά φιλικοί. Μάθαμε και την ιστορία του ονόματος, που όντως οι Καναδοί το ονόμασαν Καναδά. Τέτοια δέντρα παράξενα στην Ελλάδα δεν έχουμε. Τι δέντρο είναι αυτό, δες εδώ. Α, ναι, αυτή είναι η Καναδέζικη μουριά, δεν την ξέρετε εσείς. Εντάξει, είναι από τα πιο πολιτισμένα μέρη όμως, τρομερό σύστημα υγείας, όλα είναι φοβερά. Άλλη μια χώρα cross από τη λίστα μου. Ωραίο χρώμα αυτό, ιδιαίτερο. Διδημότυχο μπλου. Και τι κρύο είναι αυτό, διδημότυχο boost. Έχει τόσα πολλά κουνούπια εδώ που έχουν αυτή τη βούρτσα για να καθαρίσει τα τζάμια. Είμαστε στο διδημότυχο, έχουμε ανέβει εδώ πάνω και πιστεύω ότι έχω βρει τους δίδυμους τοίχους. Δεν ξέρω, δεν γινόταν να μην δεν πούμε. Τώρα το Διδημότυχο Blues, φοβερό τραγούδι. Κανένα άλλο μέρος δεν έχει τόσο ακραία καλό τραγούδι. Είναι ένα ακραίο μέρος της Ελλάδας. Είμαι στην άκρη του Διδημότυχου. Παναγία μου, πολύ ψηλά είναι. Καλημέρα στην Κομοτηνή, καλημέρα Κομοτηνές, Κομοτηνέοι. Βλέπετε εδώ τα πλήθη σειραίουν. Έφερες κόσμο πάλι. Έφερα, τα πλήθη σειραίουν εδώ να ακούσουν τι θέλω να τους πω. Τα Total Agri κάνουν το κινητήρι σας να ζήσει για πολύ περισσότερα χρόνια. Λιγότερες φθορές, μεγαλύτερη οικονομία. Είμαστε εδώ στην Κομοτηνή, επιτέλους κοιμηθήκαμε κάπου με θέα. Εδώ είναι η κεντρική πλατεία, όλο ευθεία από εδώ είναι το Σπαθί, αν θέλετε να ξέρετε που είμαστε ακριβώς. Πολύ ωραία πόλη Κομοτηνή, πολύ ζωή. Εμείς θα συνεχίσουμε τη διαδρομή μας. Σε αυτό το επεισόδιο έχουμε τα Total Agri, που είναι για αγροτικά μηχανήματα. Και πού είναι η καρδιά της αγροτιάς στην Ελλάδα? Στο Θεσσαλικό Κάμπο. Θα πάμε στην καρδιά της αγροτιάς για να δούμε πώς τα Total Agri κάνουν τα μηχανήματα να λειτουργούν καλύτερα, να λειτουργούν περισσότερο και επίσης πώς είναι να οδηγάσεις ένα τρακτέρ και να μπαίνεις σε ένα χωράφι. Κατεβαίνουμε, Λάρισα, Καρδίτσα, στουρχόμαστε. Όταν βλέπετε αυτό το βίντεο σας έχουμε ήδη έρθει, αλλά σας είχα προειδοποιήσει. Φεύγοντας λοιπόν από την Κομοτηνή, δεν θα μπορούσαμε να μην κάνουμε μία στάση στο μεγαλύτερο διανομένο λιπαντικό Total στην Ελλάδα, τον κύριο Κατίου. Κύριε Κατίου, γεια σας. Καλημέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Κάνει και ωραία μέρα, όχι όπως χτες. Σήμερα έχει πολύ ωραία μέρα, πράγματα. Θέλω να μου πείτε, εσείς που ξέρετε καλά την αγορά και ακούτε συνέχεια και από τον κόσμο για τα σωστά λιπαντικά, ποια είναι τα πλεονεκτήματα των λιπαντικών Total? Καταρχήν, η Total είναι μια μεγάλη εταιρεία. Πιστεύουμε και εμείς πάρα πολύ σε αυτή την εταιρεία. Πιστεύουμε στο προϊόν. Το προϊόν είναι καλό, είναι αξιόπιστο στην αγορά. Οπότε μαζί με την διακίνηση που κάνουμε και εμείς στα προϊόντα της Total υπάρχει ένα αποτέλεσμα, υπάρχει ένα καλό αποτέλεσμα. Μια καλή συνεργασία. Τη ανανεωμένη σειρά, έχουμε δει τα Total Quartz, τα Total Agri, τα Total Rubia και την ανανεωμένη σειρά, πώς την έχει πάρει ο κόσμος? Σίγουρα έχει βοηθήσει πάρα πολύ η καινούργια συσκευασία στα μονόλιτρα και πεντάλιτρα, την οποία την έχει αλλάξει. Εμείς εδώ θα κάνουμε μία βόλτα. Να ξέρετε ότι αυτό που κάνουμε είναι ότι έχουμε πάει σε όλα τα άκρα της Ελλάδας και δίνουμε στα συνεργεία τις νέες συσκευασίες σε όσους δεν τις έχουν. Οπότε
Θα μας δώσετε την ευχή σας τώρα και θα συνεχίσουμε εμείς το ταξίδι μας. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Ήρθατε και στην περιοχή και σε μένα έτσι που με τιμήσατε με την παρουσία. Εντάξει, εύχομαι να πάτε όλα καλά. Κοίτα, και εμείς πηγαίνουμε λιπαντικά στα συνεργεία, αλλά είναι λίγο μεγαλύτερος διανομέας από εμάς. Να τόσο δα. Εδώ λοιπόν είμαστε μέσα στην αποθήκη, το Tal Quartz, το Tal Agri, πιο μεγάλος διανομέας από εμάς είναι. Έτοιμη η κούτα μετά το Tal Agri. Στέκομαι εδώ και πίσω μου είναι ένα ποτάμι. Γιατί όμως είμαι εδώ σε αυτό το ποτάμι? Γενικότερα σε αυτή την εκπομπή θα γίνετε τρομερά καλοί στο Trivial. Μετά θα είναι Slumdog Millionaire, θα τα θυμάστε. Μεγαλύτερο ποτάμι στην Ελλάδα, κάτσε ήταν εκεί ο Βαγιάτας Αλιάκμονας. Αυτό λοιπόν είναι το μεγαλύτερο σε μήκος ποτάμι της Ελλάδας. Υπάρχουν και μεγαλύτεροι ποταμοί, ας πούμε ο Εύρος, ο Στριμώνας είναι μεγαλύτεροι, αλλά όχι στην Ελλάδα. Ενώ έρχονται από τη Βουλγαρία και κατεβαίνουν. Ο Αλιάκμονας έχει το μεγαλύτερο μήκος ποταμού στην Ελλάδα. Ξεκινάει όλος από την Ελλάδα, λίγο πιο πάνω από την Πίνδο, εκεί που ήμασταν, και στα Γιάννενα, και φτάνει μέχρι εδώ. Το μήκος του είναι 297 χιλιόμετρα. Μια αρχαία παράδοση λέει ότι όσα πρόβατα έπιναν νερό από τον Αλιάκμονα άλλαζαν χρώμα και γίνονταν λευκά. Κυρίως λευκά δεν είναι τα πρόβατα. Μήπως ήπιαν όλα από τον Αλιάκμονα? Μπορούμε να φέρουμε ένα πρόβατο? Η παραγωγή έχει ένα πρόβατο να το δοκιμάσουμε? Ένα μαύρο πρόβατο? Όχι. Δεν έχει, αλλά θα το κάνουμε σε άλλο επεισόδιο. Το γράφει και ένας Λατίνος συγγραφέας από την εννοώ Μερόμη. Όχι αυτός που σας κάνει τάγκο. Λοιπόν, και γράφει: ως άптος εν Μακεδονία, όσοι θέλουν να έχωσι πρόβατα λευκά, άγουσιν εις τον Αλιάκμονα. Έχουμε υδροβιότοπο. Τι έχουμε εδώ μέσα, ξέρεις? Θα σας πω τι έχουμε, αλλά σαν να είμαι σε ταβέρνα. Λοιπόν, έχει 33 είδη ψαριών. Πέστροβα, τσιμπούρα, σαδέλα, κυπρίνο, λούτσο, μπάφα, χέλι, γρυβάδι, γάβρο, γάτο, γόπα, ζαργάνα, φαγκρί, καπόνι, μελανούρι, πεσκανδρίτσα, σκάρου, σπάρο, αδερίνα, μουρμούρα, κουτσομούρα, λαβράκι του γλυκού νερού, τόνο, σολομό, σμέρνα, δράκινα, σκυλόψαρο, ρολοφό, γαλέο, αετό και καλκάνι. Τι να σου βάλω, αδερφέ? Αυτά είναι τα ψάρια που έχει. Απίστευτα. Έχει εδώ σολομούς. Αλήθεια τώρα. Αυτά. Είδαμε άλλο ένα ακραίο σημείο της Ελλάδας, το μεγαλύτερο ποταμό της Ελλάδας. Τέλειο ποτάμι, τώρα το μάθατε. Πάμε να συνεχίσουμε να κάνουμε μια στάση πηγαίνοντας προς Λάρισα στο βουνό των Θεών. Το πιο διάσημο βουνό της Ελλάδας και το πιο ψηλό βουνό της Ελλάδας. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά ακραία σημεία της χώρας, που αν σκεφτείς ακραίο σημείο, πρώτο σου σκάει στο μυαλό Όλυμπος. Το σπίτι των 12 θεών, το σπίτι του Δία είναι πίσω μας. Θα ανεβούμε και λίγο πιο πάνω. Δυστυχώς δεν θα πάμε στην κορυφή. Φτάσαμε στα Πριόνια, το ψηλότερο μέρος που μπορεί να πάει αυτοκίνητο στον Όλυμπο. Είμαστε στις πηγές του Ενιπέα. Ξεκινάει από λίγο πιο πάνω, πάρα πολύ καθαρό νερό, πάρα πολύ κρύο. Έβαλα το χέρι μου, πάγωσα. Ήθελα και να βουτήξω εγώ. Είναι πανέμορφα, τρομερά εντυπωσιακό βουνό Όλυμπος. Αν δεν έχετε έρθει, αξίζει πάρα πολύ. Πάρα πολύ παρθένο μέρος και πάρα πολύ ακραίο. Και τώρα θα πηδήξω πίσω. Είστε έτοιμοι να δείτε ένα ακραίο άλμα? Γεια! Ενώ ήμασταν εδώ στα Πριόνια και βγάζαμε φωτογραφίες και θαυμάζαμε τους απίστευτους βράχους και όλο αυτό το τοπίο, βρήκαμε ένα μικρό παλιό τρακτεράκι. Μπομπρός. Κάπου εδώ ίσως ζει ένα μικρό παλιό τρακτεράκι. Και επειδή στο επεισόδιο
έχουμε τα Total Agri, έχω αποφασίσει να δώσω δεύτερη ζωή σε αυτό εδώ το τρακτεράκι και να το αφήσω εδώ την ολοκαίνουργια συσκευασία Total Agri για να ξαναγίνει λες και είναι καινούριο. Να το! Ξέρεις πόσο πρέπει να έχει δουλέψει? Λοιπόν, τρακτεράκι, χρησιμοποιώντας τα Total Agri θα σου πω τι θα καταφέρεις, θα ξανανιώσεις. Θέλεις μακροζωία κινητήρα, την έχεις. Προστασία από μηχανική φθορά, ομαλότερο και αποδοτικότερο κινητήρα, καλύτερη καθαρότητα, αντοχή στην οξύδωση, θα αλλάζεις λάδια πιο σπάνια, χαμηλότερη κατανάλωση λιπαντικού, οικονομία καυσίμου, εξαιρετική προστασία, ακόμα και σε αυτές τις συνθήκες που εδώ θα έχει -20. Παρακαλώ, τρακτεράκι. Welcome to my crib. Καταρχάς, έχει αλλάξει το πόμολο με πόμολο πόρτας παλιάς σχολείου. Η εξάτμιση βγαίνει εδώ. Η εξάτμιση πιάνει 150 βαθμούς. Οπότε εσύ πρέπει να οδηγάς έτσι για να αλλάξει ταχύτητα, γιατί άμα τα κουμπίσεις αυτό πάει, κάηκε. Βλέπουμε εδώ δύο ταχύτητες 4, χαμός. Εδώ παίρνει μπρος. Και εδώ έχει βγάλει βρύα και λιχίνες. Στο σίδερο. Έχει αρχίσει να φυτρώνει. Έχει δει αυτό το τρακτεράκι, ό,τι θες. Τώρα θα ξανανιώσει. Το κλειδί είναι πάνω. Φυσικά δεν θα το αφήσουμε εδώ το Total Agri, αλλά δεν μπορούσαμε να χάσουμε αυτή την ευκαιρία. Λοιπόν, τρακτεράκι, εύχομαι καλά χιλιόμετρα. Όπα. Και τώρα πάμε στη Λάρισα να συνοδηγήσουμε και καινούριο τρακτέρ, άλλο καινούριο. Τώρα θα νομίζει ότι το παρατάμε. Πόμολο πόρτας έβαλε ο άλλος. Έτοιμο. Μπορεί τώρα ενώ βλέπετε την εκπομπή να λέτε ωραία όλα αυτά τα ακραία σημεία, ρε Γιώργη. Αλλά πού είναι το μεγαλύτερο τούνελ στην Ελλάδα? Θα σας πω. Να το. Εδώ μπροστά μας θα μπούμε τώρα. Είναι στα Τέμπη. Το μήκος του είναι 6 χιλιόμετρα ακριβώς και δεν είναι μόνο το μεγαλύτερο τούνελ της Ελλάδας. Είναι το μεγαλύτερο τούνελ της νοτιοανατολικής Ευρώπης. Έχει μήκος 6 χιλιόμετρων, δηλαδή στο περίπου Αγία Παρασκευή κέντρο. Ξεκίνησε να κατασκευάζεται το 2008, τελείωσε το 2017. Από τότε ο δρόμος Αθήνα-Θεσσαλονίκη είναι όλος σοβαρός, μεγάλος, σωστός αυτοκινητόδρομος. Πάρα πολύ ωραίο, καλοφτιαγμένο. Εν τω μεταξύ έχουμε τα πιο καλοφτιαγμένα τούνελ, γιατί τα φτιάξαμε πριν 3 χρόνια, είναι σαν το μετρό. Αυτά για το μεγαλύτερο τούνελ. Πάμε στη Λάρισα να διανυκτερεύσουμε, είναι σχεδόν 9 το βράδυ. Καλημέρα, μόλις ξυπνήσαμε στη Λάρισα, βρέχει πάρα πολύ, έχει 8 βαθμούς, αλλά η αγροτιά δεν σταματάει ποτέ, ό,τι καιρό και να έχει. Εμείς κάθε μέρα πρέπει να πηγαίνουμε στο χωράφι μας, Γιώργη. Οπότε και με αυτόν τον καιρό θα πάμε τώρα να συνοδηγήσουμε τρακτέρ. Βλέπουμε εδώ πίσω το αρχαίο, εδώ το Ρωμαϊκό Θέατρο της Λάρισσας, το οποίο έχει μέσα ένα γερανό και δεν μπορεί να καταλάβει με τίποτα από που μπήκε. Δεν έχει κανένα δρόμο να μπει αυτός ο γερανός. Μπορεί να το χτίσανε εκεί κομμάτι-κομμάτι, αλλά είμαι σίγουρος ότι μπήκε εκεί χρησιμοποιώντας λιπαντικά Total. Λοιπόν, πάμε καφεδάκι. Είναι δύσκολο να βρεις καφέ στη Λάρισα, αλλά τα καταφέρουμε. Έχει 1-2 καφέ και φύγαμε. Έχω φτάσει, είμαι έτοιμος εδώ να παραδώσω τα λάδια. Βλέπετε έχω περπατήσει πάρα πολύ. Πίσω μου αγροτικά μηχανήματα έτοιμα να δεχθούν τη σειρά Total Agri. Τα προϊόντα Total Agri ελέγχονται και εγκρίνονται από γνωστούς κατασκευαστές αγροτικών και βαρέων οχημάτων. Αυτό είναι και η εγγύηση πως είναι 100% συμβατά. Η σειρά Total Agri φροντίζει τον εξοπλισμό σας. Με δεκαετίες εμπειρίες στον τομέα, η σειρά Total Agri προσφέρει μια πλήρη γκάμα καινοτόμων προϊόντων που καλύπτουν όλους τους τύπους εφαρμογών. Ό,τι και αν χρειάζεστε, λιπαντικά για κινητήρες, πολυλειτουργικά λιπαντικά, λιπαντικά για οικιακές καλλιέργειες και κυπουρική, γράσα για τη γεωργία, λιπαντικά για μεταδόσεις, λιπαντικά για υδραυλικά συστήματα, για λισοπρίωνα, για αρμεκτικές μηχανές, ακόμα και υγρά κυκλωμάτων ψήξης για τη γεωργία. Πραγματικά τα πάντα, ό,τι μηχάνημα κι αν έχετε. Τι, εκείνη η κομπίνα, θέλετε να πάω να τη λαδώσω, θα πάω να τη λαδώσω. Τα έχω όλα.
Επίσης υπάρχουν τα προϊόντα Total Agri Fuel Economy. Γιατί να το επιλέξεις, θα με ρωτήσει κάποιος αγρότη? Γιατί η Total έχει πάνω από 20 χρόνια εμπειρία στην τεχνολογία Fuel Economy. Έχει λιπαντικά οικονομίας καυσίμου για κάθε εφαρμογή και είναι δοκιμασμένα σε πραγματικές συνθήκες και πιστοποιημένα για οικονομία καυσίμου. Πόσο μικρός δείχνω πάνω σε αυτό το μηχάνημα? Πόσο μεγάλο? Όλα αυτά τα μηχανήματα παράγουν τόσο μεγάλο ποσοστό του φαγητού μας και δεν έχουμε ιδέα πώς δουλεύουν. Ιδέα! Έχουμε έρθει στην Καρδίτσα, έχω έρθει εδώ πέρα να παραδώσω και πάμε να μιλήσουμε και εννοείται να μπούμε σε τρακτέρ, ανυπομονώ. Είμαστε εδώ με τον Κώστα. Γεια χαρά, Κώστα. Χαίρετε. Και έχει έρθει η ώρα να λύσεις πρώτα τις δικές μου πάρα πολλές απορίες σε σχέση με τα αγροτικά μηχανήματα και θεωρώ και πάρα πολύ κόσμο. Θέλω, ας πούμε, το πρώτο είναι να ρωτήσω από πράγματα που ξέρω. Πόσα κυβικά είναι ένας κινητήρας τρακτέρ? Ανάλογα την υποδύναμη ξεκινάει από 6,9, 7,4. Δηλαδή μιλάμε για 6.900, 7.400. 1.400 και ανάλογα άμα κατεβούμε πάει 4,4. Το μικρό για τα μπέλια. Όχι, στις 100 ύπους, 110, 120. Το τρακτέρ που έχουν διάφορα μεγέθη έχει να κάνει με τη δουλειά. Δηλαδή, Τη δουλειά, με τη χρήση, με το είδος εργασίας θες να κάνεις. Υπάρχουν τα λεγόμενα compact. Ναι. Από 100 σε 130 ύπους που είναι για τις περισσότερες δουλειές. Ναι. Πέρα από ένα όργωμα θα κάνει καλλιεργητή. Ναι. Ή άμα έχεις, οι αγρότες που έχουν τριφύλια θα πάνε να κόψουν, να γυρίσουν, να δέσουν με το ίδιο μηχάνημα. Είναι το πολυεργαλείο, ας το πούμε. Για το χωράφι, κάνει δηλαδή πάρα πολλές δουλειές. Πάρα πολλές δουλειές. Οπότε ουσιαστικά αυτό που κάνεις είναι ότι παίρνεις το τρακτέρ και μετά αλλάζει δουλειά ανάλογα με το τι βάζεις από πίσω. Μπράβο. Αν θα βάλεις ένα άρωτρο, οργώνεις. Οργώνεις. Ή θα βάλεις ένα ψεκαστικό να πας να ψεκάσεις για τα φυτά. Μιας και εμείς έχουμε φέρει εδώ τα καινούργια Total Agri. Θέλω να μου πεις πόσο σημαντικά είναι τα λιπαντικά και πόσο διαφορετικά τα λιπαντικά για τους κινητήρες αγροτικών μηχανημάτων. Μπράβο. Τα λιπαντικά σε ένα γεωργικό μηχάνημα παίζει μεγάλο ρόλο, ειδικά να είναι πολύ καλής ποιότητας, γιατί αυτό μειώνει την τριβή στα κινητήρια μέρη που έχει μέσα ο κινητήρας, τη θερμοκρασία, τη σωστή λίπανση, τη σωστή πίεση στο κύκλωμα και αυξάνει και τη διάρκεια ζωής του κινητήρα. Είναι πολύ σημαντικό το λιπαντικό να είναι αλφα προδιαγραφών. Μου είπες ότι υπάρχουν και εξωτερικά λιπαντικά που δεν το βλέπουμε, ας πούμε, στα αυτοκίνητα. Το γράσο. Το λεγόμενο γράσο, η Total έχει τεράστια γκάμα σε αυτό το κομμάτι, με πολύ καλά ποιοτικώς χαρακτηριστικά, τα οποία γρασάρει τα κινητήρια μέρη ενός ελκυστήρα γεωργικού ή στα άκρα, ας το πούμε. Θα τα δούμε και μετά, ναι. Ή στο κέντρο, για να μπορέσει να μειώσει τη θερμοκρασία και την τριβή που δουλεύει συνεχώς όλη τη μέρα. Γιατί όταν θα ξεκινήσει παράδειγμα το πρωί 8 η ώρα, το πιο πιθανό να σταματήσει 8 η ώρα το βράδυ. Ναι. Σε όλη τη διάρκεια της ημέρας, αν δεν είναι σωστά γρασαρισμένο με το σωστό γράσο, αυτό αυξάνει τη φθορά. Αλλά παίζει πάντα ρόλο ο ιδιοκτήτης ή ο χειριστής το πόσο συντηρεί το μηχάνημά του. Εκεί πίσω βλέπω ένα ανοιχτό κυβότιο. Εκεί πίσω, ναι, το οποίο είναι, ενώ φαίνεται τόσο παλιό, είναι πεντακάθαρο μέσα. Πεντακάθαρο φαίνεται γιατί χρησιμοποιεί σωστά λιπαντικά και σωστά σέρβις. Α, ναι, γι' αυτό. Τέλεια. Άρα είναι παλιό, δεν είναι καινούργιο το κυβότιο. Είναι παλιό, είναι περίπου στο 94 με 92 χρονολογείται το συγκεκριμένο μοντέλο. Και μια άλλη ερώτηση είναι πόσο κάνουν τα τρακτέρ. Τρακτέρ ξεκινάνε ανάλογα το είδος. 25, 35, 45 αυτά είναι τα λεγόμενα δέντρο-κομικού τύπου, διαμπελουργικά. Τα μικρά, τα πολύ μικρά. Μετά πάμε σε ένα εύρος 40 με 50, είναι κάποια ντεμίτα λέμε εμείς στην πιάτσα κοινώς. Και μετά ξεκινάει 55 με 65 είναι, ας το πούμε, για μένα ένα μεσαίο μηχάνημα για τους περισσότερους αγρότες μιας μεσαίας καλλιέργειας, και μετά ξεκινάς 80, 100, 120, 130 μέχρι και 200 πλάς χιλιάδες μπορείς να φτάσεις.
Λοιπόν, έχουμε μπει μέσα εδώ σε ένα τρακτέρ και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε, να συνοδηγήσουμε. Καταρχάς πάμε να το βάλουμε μπρος και να ξεκινήσουμε. Το κλειδί εκεί στο πλάι, μου αρέσει. Τσεκ, ναι. Συμπλέκτη, το βάζεις να πάει μπροστά. Έτσι ακριβώς και ξεκινάει. Τώρα για να αλλάξουμε τις μισές μπορούμε και από εδώ, μπορούμε και από το λευγεδάκι. Τέλειο είναι, ωραία είναι. Ωραία να οδηγάς τρακτέρ. Να το πάω κι εγώ αυτή την ευθεία λες. Λοιπόν, εδώ έχω το γκάζι, εδώ έχω το φρένο. Μπράβο, αυτή τη στιγμή έχουμε το τραβηγμένο χειρόφρενο, δεν χρειάζεται συμπλέκτη, δεν χρειάζεται τίποτα. Και τώρα βέβαια θα το αλλάξεις εσύ τις ταχύτητες για να πάρω το μία μπροστά. Μπορείς ακόμα μία φορά να το ξαναπατήσεις. Είναι σαν τάγκς, νιώθεις ότι μπορείς να πας παντού, Όχημα για εκτός δρόμου. Ναι. Εργασίες. Εκτός δρόμου παίζει να μην καταλαβαίνει τίποτα. Από το καλύτερο τζιπ 100 φορές καλύτερο. Δεν σταματάει, εντάξει. Έχει μπροστινό σύστημα, έχει εμπλοκές σύστημα που σκάβουν και οι 4 η τροχή μαζί. Κλειδώνουν όλα τα διαφορετικά τα πάντα. Όλα μαζί, ναι, γίνεται ένα σώμα. Δεν σταματάει με τίποτα. Ωραία. Και πόσο ελαφρύ τιμόνι, πόσο εύκολο. Ναι. Έτοιμος είμαι για χωράφι. Πάρε τηλέφωνο τον μπαμπά και πες του. Λοιπόν, αγοράζω τρακτέρ, στείλ το φορτηγό να το φορτώσουμε. Θα αναβάζουμε καπνά, έτσι θα του πω. Έτοιμος είμαι. Έτσι. Να φύγω τα ξημερώματα, να πάω αργός. Είναι πολύ εύκολο. Δεν είμαι τόσο ταλέντο, είναι πολύ εύκολο. Είναι πολύ εύκολο. Ο χειρισμός πλέον στο γεωργικό λογιστήριο είναι όσο πιο εξελιγμένο το μηχάνημα, είναι τόσο πιο εύκριστο και λειτουργικό. Ναι. Τραβάς το χειρόφρενό σου. Είσαι πρώτος. Άψε και βόλτα. Κώστα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τίποτα. Είναι το λιγότερο. Καλός, εντάξει, καλός μαθητής. Έχουμε φύγει από την Καρδίτσα, συνεχίζουμε τη διαδρομή μας. Μόλις περάσαμε τη Λαμία, έχουμε περίπου 200 χιλιόμετρα μέχρι να επιστρέψουμε. Να πω ότι έχουμε κάνει 3.108 χιλιόμετρα μέχρι στιγμής. Έχουμε περάσει τα 3.000 μέσα σε 5 μέρες. Το τρακτέρ έχει τρομερή πλάκα να το οδηγάς. Τέλεια θέση οδήγησης, πολύ ψηλά. Επίσης αυτό με τα καθίσματα που έχουν αέρα για τις λακκούβες. Δεν ξέρω γιατί δεν το έχουμε καθόλου στα αυτοκίνητα. Είναι πολύ... Ίσως γιατί δεν μπορείς να πιάνεις καλά το τιμόνι, δεν είναι για μεγάλες ταχύτητες, αλλά το κάνει τρομερά άνετο το αυτοκίνητο. Πολύ αυτοματοποιημένη οδήγηση, το περίμενα πολύ πιο δύσκολο. Δηλαδή ένα καθημερινό αυτοκίνητο μπορεί να είναι πιο δύσκολο από το τρακτέρ, άμα καταλάβεις τη λογική του. Ο Κώστας είπε ότι ήμουν απίστευτος, πείτε δεν είπε? Ναι, είπε ότι ήμουν απίστευτος. Είμαστε στο τέλος του ταξιδιού λοιπόν, θα φτάσουμε σε λίγο στο ίδιο σημείο που αρχίσαμε και εκεί θα κάνουμε έναν απολογισμό. Περνάμε τώρα τις Θερμοπύλες και τα ξαναλέμε μετά. Ciao! Ξεκινήσαμε πριν 3.300 χιλιόμετρα από την Αγία Παρασκευή πριν 6 μέρες με μια αποστολή που μας έδωσε το ΤΑΛ. Να πάμε στις 4 άκρες της Ελλάδας και να παραδώσουμε την ανανεωμένη σειρά Λιπαντικόλ σε συνεργεία σε όλη την Ελλάδα. Και τα καταφέραμε. Πήγαμε στο νοτιότερο σημείο, στο βορειότερο, στο δυτικότερο, στο ανατολικότερο, στο πιο ψηλό χωριό, στο πιο βαθύ σημείο που πάει αυτοκίνητο, στο πιο ψηλό βουνό. Πήγαμε πραγματικά παντού και επιστρέψαμε εδώ από όπου ξεκινήσαμε 3.300 χιλιόμετρα μετά. Φουλ αέρα στο Ρίο, στο intro, τρομερό αέρα και εδώ στην Πεντέλη, 4 βαθμούς. Δείτε πως έχει γίνει ένα αυτοκίνητο μετά από 3.500 χιλιόμετρα, αλλά ο κινητήρας ακριβώς όπως τη μέρα που ξεκινήσαμε, γιατί φυσικά χρησιμοποιούμε λιπαντικά το TAL. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Total για αυτή την αποστολή. Κάντε like, κάντε subscribe. Πάω να μπω στο αυτοκίνητο πριν με δείτε να πετάω έτσι το βίντεο. Κάντε like!